επίκαιρο. Λοιπόν, κάποιος θα μου πετάξει αυτό το παπί, εντάξει. Άμα δεν είσαι άνεργος, μην δεις αυτό το βίντεο. Λοιπόν. È la moglie di Cappuccino assassino. Το αλλάξω να μου Παρασκευή για Σάββατο. Τα κάρτς μου λένε πάντα Σάββατο. Το είπαν όλοι το. Δεν τα φέρνω απλά εδώ ρε μαλάκα. Φορά το φετιέρ Βασίλη. Καλά. What? Bro, what are you talking about, man? Παίρνω τη στροφή και απλά βλέπω κάτι άχυρο να πετάγονται στον αέρα. Και απλά ποιος στράκανε ρε μαλάκες τέτοιο, τους λέω μετά. Ο Τάκης έφυγε μες στα λάστιχα. Το έχουμε σε βίντεο, Ότι ξεκάθαρα από αυτόν έγινε το τρακάρισμα. Και κάρτη να έρθει να με βγάλει, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Ή απλά πατάω γκάζι και φεύγω. Και τι είπε το έκουγε. Πάτα το και φύγε ρε μαλάκα. Παίζει να μην έχασα ούτε. Ποιος το είπε αυτό? Εγώ. Τι είπες, πάτα το και φύγε. Όχι, τίποτα από μέσα μου λέω τέτοιο μένω ή φεύγω. Το πατάω μαλάκα. Όχι. Ότι κοιτάζω πίσω μην έφυγε κανένας προφυλακτήρας, κάτι τέτοιο. Και απλά μαλάκα το πατάω φουλ και έφυγα. Παίζει να χάσα 3 δεύτερα, κάτι τέτοιο. Αλλά και πάλι έκανα τον καλύτερο κόπο. I'll fuck you up. I will beat you up. Αν έρθω από πίσω, τι θα κάνεις? Αλλά είναι που... Ωραία, εσύ στο δεξί το ξέχασα. Ξέρεις τι? Πριν πήγα να το ζήσεις μου κάνεις το κοινό. What the hell? Oh my God, no way, yeah. Δεν είσαι μπίζνος. Το μωρό μου. Μπορείς να αφήσεις το πόδι μου, αγαπητέ. Job application. Μπορείς να με αφήσεις. Πω ρε μάλακα. Ρε φίλια, άφησες το γάλα πάλι. Είναι δυνατό. Τέλος. Ρε φίλε, κάνε μου μια χάρη. Μπορείς να το πιείς αυτό. Ρε φίλε τώρα... Ρε φίλε, πιες το λίγο γιατί... Δεν θέλω ρε φίλε. Έλα μάλακα, σκέψου τα παιδιά στην Αφρική. Έχει δίκιο. Ποιος είναι, τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Ποιος είσαι εσύ? Πούδρα! Ποιος είσαι εσύ? Θα σου πω. Χέι. Τι κάνεις στο σπίτι μου? Φύγε! Ήταν έντος άσχημα. Κάμερα, ξέρω εγώ, και απλά μπαίνουμε μέσα. Είναι... Κατάλαβα τι Κατάλαβες. τώρα αυτό. Γαμό. Γιατί λέω έχει δίκιο. Ναι. Και να είναι μετά ο άλλος. Ξέρω. Και να γίνει απλά το intro να έχει απλά φωνές. Αυτό μου θυμίζει το ένα χάρη.